FM στους 102,4. Σχολιάζει, ενημερώνει, ψυχαγωγεί, παίζει για εσάς τα καλύτερα. Το πρώτο αθλητικό ραδιόφωνο στα Δωδεκάνησα, τώρα ζωντανά και στο www.fmtop.gr. Δεν είναι κέντρο φιλοξενίας, είναι κέντρα πρώτης υποδοχής. Έχουν συσταθεί σε όλα τα νησιά του Ανατολικού Αιγαίου. Είναι μια πάγια εντολή η οποία έχει εκδοθεί από το Αρχηγείο του Λιμενικού Σώματος και αφορά στην διαχείριση των περιστατικών της παράνομης μετανάστευσης. Δεν θέλουμε όταν συλλαμβάνουμε παράνομους μετανάστες να ψάχνουμε εκείνη τη στιγμή πού θα τους βάλουμε για να κάνουμε την προανάκριση, να αντιμετωπίσουμε ανθρώπους οι οποίοι έχουν υποστεί το σοκ του ναυαγίου, γιατί πιο πολλοί ναυαγούν και κάνουν περιστατικά διάσωσης στη θάλασσα, και νομίζω ότι οι όποιες αντιδράσεις που εκδηλώθηκαν μόνο στο νησί της Ρόδου από όλα τα νησιά του Ανατολικού Αιγαίου δεν έχουν σχέση με την πραγματικότητα και τις προθέσεις του Υπουργείου. Βέβαιως και στη Ρόδο υπάρχουν οι προβλέψεις για να αντιμετωπιστούν τέτοιου είδους περιστατικά. Συνεπώς, κύριε Βαρβιτσιώτη, μας μιλάτε για κέντρα φιλοξενίας και όχι κράτησης, όπως είχε αρχικά ακουστεί εδώ στην περιοχή. Ούτε φιλοξενίας, ούτε κράτησης. Υποδοχής. Πρώτης υποδοχής. Μάλιστα. Τα οποία το λιμενικό οφείλει να διαχειριστεί τα περιστατικά για 24-48 ώρες μέχρι να διενεργήσει την προανάκριση και να τους δώσει στην αστυνομία. Δεν υπάρχει κάποια ειδική εγκατάσταση. Δεν υπάρχει κάποια ειδική. Υπάρχει μια διαδικασία όπου ψάχνουμε να βρούμε ένα χώρο που θα τους βάλουμε, να υπάρχει μια τουαλέτα, να μπορούμε να διαχωρίσουμε τους άντρες από τις γυναίκες και τα παιδιά, να προσφέρουμε ένα πιάτο φαγητό, να πάρουμε τα στοιχεία τους, να γίνει πρώτη ιατρική εξέταση και μετά να παραδοθούν στην αστυνομία. Περί αυτού πρόκειται. Όλα τα άλλα τα οποία λέγονται νομίζω ότι είναι, τι να σας πω, εκ του περισσού. Και έχετε καταλήξει κάπου, κύριε Υπουργέ, δηλαδή πιστεύετε ότι άμεσα το Λιμεναρχείο έχει απαντήσει για τον τρόπο με τον οποίο σκοπεύει να το αντιμετωπίσει. Άρα ουσιαστικά άμεσα θα τεθεί αυτό σε εφαρμογή, φαντάζομαι, έτσι. Όταν υπάρχουν περιστατικά, μην φτάνουμε σε ακραίες, αν θέλετε, έτσι, όπως διάβαζα, σε ακραίες δηλώσεις ή οτιδήποτε. Τι θέλετε να κάνουμε, δηλαδή, να τους αφήσουμε στον τόπο του λιμανιού? Αυτή είναι η άποψη της Δημοτικής Αρχής που βρέθηκε ενάντια σε αυτή την πρόταση. Ναι, διευκρινιστικά, επειδή μας λέτε κι εσείς, Υπουργέ, και είναι πολύ ευχάριστο αυτό ότι ενημερώνεστε για τα τεκτενόμενα και στην περιοχή μας και τις αντιδράσεις που υπήρξαν τότε. Κάποιοι μίλησαν για στρατόπεδα, τέλος πάντων υπήρξε αυτή η σύγχυση, όπως καταλάβατε κι εσείς, για κάποια στρατόπεδα που θα χρησιμοποιούσαν. Υπάρχει περίπτωση, όπως μας περιγράψατε, τις προδιαγραφές που θέτετε, να γίνει, ας πούμε, με κάποια σύμβαση, ίσως υποθέτω εγώ τώρα, και με κάποιο ξενοδοχείο, το οποίο είναι εκτός λειτουργίας, ή τέλος πάντων κάποιος χώρος που να υπάρχουν και γειτόνες. Δεν χρειάζεται κάτι τέτοιο. Μάλιστα. Συζητάμε για κάτι πάρα πολύ πρόχειρο και κάτι το οποίο αφορά τη διαχείριση ενός 24ωρου. Ναι, μάλιστα. Και όταν και εφόσον έχουμε να αντιμετωπίσουμε τέτοια περιστατικά. Βεβαίως, μόνο τότε. Αυτό προβλέπεται και για άλλα νησιά της Δωδεκανήσου ή μόνο για τη Ρόδο? Για όλα τα νησιά του Ανατολικού Αιγαίου. Για όλα.